Βρισκόμαστε στην Νότια Ταϊλάνδη και έχουμε έρθει να κάνουμε ένα παραδοσιακό τατουάζ εν ονόματι Σακ Γιάντ, ιερό χάραγμα, το οποίο έχει τις ρίζες του περίπου 2.000 χρόνια πριν. Γύρω από το τατουάζ, ο Master AJ, ο οποίος είναι τρίτης γενιάς μοναχός, κάνει τατουάζ λοιπόν εδώ και 36 χρόνια, από 13 χρονών, γράφει σε Ινδουιστική γραφή τα λεγόμενα γιάντρα, τα μαγικά λόγια που προστατεύουν το τατουάζ και εσένα. Είναι ένα ιερό τατουάζ το οποίο συνήθιζαν να το κάνουν στα παλαιότερα χρόνια στους πολεμιστές για να τους δώσουν δύναμη, τύχη, θάρρος και πυγμή. Το τατουάζ αυτό δεν είναι απλά ένα ωραίο σχέδιο, αλλά είναι ένα πνευματικό εργαλείο που σε βοηθάει να προχωράς στη ζωή σου και να σε οδηγήσει στο σωστό δρόμο με δύναμη. Το Σακ Γιάντ δεν είναι καθαρά βουδιστικό τατού. Ξεκίνησε στα αρχαία βασίλεια των Χμέρ στη σημερινή Καμπότζη και βασίζεται σε Ινδουιστικά γιάντρας. Η ευλογία που δίνεται στο τέλος ενεργοποιεί το τατού και θεωρείται ότι προσφέρει προστασία, δύναμη, τύχη και καθοδήγηση στον κάτοχό του. ติคงคังสรนังคัจฉามิพุทธอัคระยันตังสันตังวิกุลกเรโสทายะวิญญาณพยัคโคจุดติจุดตังอิติคงคังสรนังคัจฉามิ When you go outside anyway for a long time you say here พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ can go away Everywhere. yes because like protect body and power and when you go anywhere with the tiger spirit